Πάμε στον πολύπαθο βόρειο δικό άξονα της Κρήτης, καθώς πριν από λίγη ώρα είχαμε μία νέα κατολίσθηση στις Ίσες. Εκεί βρίσκεται η Έλλη Κοκάλη. Έλλη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Μάνο, κυρίες και κύριοι. Μετακινηθήκαμε από το σημείο στο οποίο αναφέρθηκες, το οποίο βρίσκεται ελάχιστα μέτρα από τη διασταύρωση των Σισών, καθώς δεν υπήρχε δυνατότητα να σας μεταδώσουμε από εκεί εικόνα. Και βρισκόμαστε εδώ, σε αυτό το σημείο, όπου έχει γίνει η μεγάλη κατολίσθηση. Μιλάμε για ογκόληθους που έχουν αποκολληθεί από το Πρανές, από πολύ μεγάλο ύψος, και έχουν καταλήξει στο πλάι του οδοστρώματος. Έχει κλείσει το ρεύμα κυκλοφορίας, μιλάμε για το 105ο χιλιόμετρο, όμως είναι μία εικόνα την οποία συναντάμε αναλίγα χιλιόμετρα σε όλη τη διαδρομή από το Φόδελε μέχρι και το Ρέθυμνο. Θα σας αναφέρω ότι και στο 100ο χιλιόμετρο έχουμε επίσης ογκόληθους και τεράστια ποσότητα λάσπης ορευμένη στο ρεύμα κυκλοφορίας από Ρέθυμνο προς Ηράκλειο, ενώ μόνο στο ύψος της Χαρακιανής, πριν και μετά, έχουμε παρόμοια εικόνα με λίγο μικρότερους ογκόληθους να έχουν καταπέσει στο οδόστρωμα, να έχουν φτάσει ακόμη και στη μέση του οδοστρώματος οι βράχοι αυτοί. Μιλάμε για μια κατάσταση που δεν έχει προηγούμενο στο βόρειο δικό άξονα. Τα οχήματα της τροχέας, όπως αυτό που είναι τώρα δίπλα μας, πηγαινοέρχονται συνεχώς προκειμένου να προειδοποιηθούν τα λιγοστά οχήματα που εξακολουθούν να κυκλοφορούν στο βόρειο δικό άξονα. Οι οδηγοί βρίσκονται ξαφνικά μπροστά σε παγίδες. Εμείς τώρα έχουμε ρίξει φώτα από το δικό μας αυτοκίνητο, είναι από την κλούβα της τροχέας, το ανακριτικό της τροχέας, και παρόλα αυτά με τα βίας διακρίνονται οι κορίνες που μπορούν να κατευθύνουν τους οδηγούς μακριά από το κίνδυνο, από τους ογκόληθους τους συγκεκριμένους, και βεβαίως το αντίθετο ρεύμα. Για να μπορέσει κανείς να περάσει από αυτό το σημείο πρέπει να κινηθεί στο αντίθετο ρεύμα. Στο μεγαλύτερο μήκος της διαδρομής το ένα ρεύμα κυκλοφορίας, είτε από τη μία πλευρά είτε από την άλλη, είναι ουσιαστικά κλειστό. Μιλάμε για ένα τιτάνιο αγώνα δρόμου και από τα συνεργεία της τροχέας και από τα συνεργεία της περιφέρειας, που μετακινούνται από σημείο σε σημείο προκειμένου να μπορέσουν σε κάποια σημεία να απελευθερώσουν το οδόστρωμα. Όπως σας είπα, μόνο στο ύψος της Χαρακιανής έχουμε αλλεπάλληλα σημεία με κατολιστήσεις βράχων μικρότερου μεγέθους από αυτούς τους ογκόληθους που παρακολουθούμε μπροστά μας, όμως εξακολουθούν να αποτελούν πηγή κινδύνου, καθώς βρίσκονται πάνω σε στροφές, πάνω σε σημεία με μικρή ορατότητα, γιατί υπάρχει και η βλάστηση που δεν μπορεί κανείς να καταλάβει ότι πίσω από το δέντρο θα ξεπροβάλλει ένας ογκόληθος, και είναι πολύ επικίνδυνο για να σημειωθεί κάποιο ατύχημα υπό αυτές τις συνθήκες. Νωρίτερα σας μεταδώσαμε εικόνα και από την διασταύρωση κοντά στην σκεπαστή, εκεί όπου τόνοι λάσπης καταλήγουν συνεχώς στο δόστρωμα, εκεί το Πρανές καταραίει με ρυθμούς που δεν μπορούν να ακολουθήσουν τα συνεργεία τα οποία καθαρίζουν το δρόμο, καθώς μιλάμε για ουσιαστικά ποτάμια νερού που παρασύρουν μαζί τους λάσπη και κάποιες πέτρες και καταλήγουν να κλείνουν τελείως το ένα ρεύμα κυκλοφορίας. Μιλάμε για το τμήμα πριν από τη σκεπαστή, κινούμενη από Ηράκλειο προς Ρέθυμνο, και μιλάμε για μια εικόνα η οποία επαναλαμβάνεται ανά μερικά χιλιόμετρα. Νομίζω ότι η νύχτα είναι εξαιρετικά δύσκολη και θα ξημερώσει μια εξαιρετικά δύσκολη μέρα για τα συνεργεία, τα τεχνικά. Δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς θα μπορούσε επαρκώς να αντιμετωπιστεί αυτή η κατάσταση με το φως της ημέρας, για να μπορούμε να λέμε ότι έχουμε κίνηση σε αυτό το βόρειο. Βλέπουμε λοιπόν αυτή την κατολίσθηση στις Ίσες. Να επαναλάβουμε ότι χρειάζεται αυξημένη προσοχή, να μειώσουμε ή να σταματήσουμε εντελώς τις μετακινήσεις μας απόψε.